Για να πάρουμε και μία άποψη του ειδικού. Είναι ο κύριος Βασίλης Μοναστηριώτης στη σύνδεσή μας, αναπληρωτής καθηγητής πολιτικής οικονομίας στο Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο του London School of Economics. Πώς βλέπετε εσείς, κύριε Μοναστηριώτη, καλή σας μέρα από την Αθήνα, πώς βλέπετε λοιπόν αυτή την ανταπόκριση των αγορών, πού αποδίδετε εσείς αυτή την πορεία των spreads των ελληνικών? Καλημέρα σας. Οι αγορές αντιδρούν, υπάρχουν δύο στοιχεία στην αντίδραση. Ένα είναι ακριβώς η αβεβαιότητα ότι αν καταρρεύσει η σχέση μεταξύ Ευρωζώνης και Ελλάδας, η βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους και τα χρέη που κρατάνε οι αγορές στα χέρια τους είναι πιο επισφαλή και άρα ανεβαίνουν τα επιτόκια, το κόστος για αυτό το λόγο. Μάλιστα. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει και το στοιχείο ότι ενός παιχνιδιού, αυτό που λέμε ότι οι αγορές παίζουν τη μία επένδυση με την άλλη και κινούνται κάποια χρήματα για να ανέβουν και τα spreads, ώστε να ανεβαίνουν και οι αποδόσεις για τις αγορές. Τι πρέπει να κάνει η ελληνική πλευρά, κυρία Μοναστηριώτη, κατά την άποψή σας, έτσι ώστε να αρχίσει να διορθώνει λίγο αυτές τις πορείες, να μπορέσει δηλαδή κάποια στιγμή να βγει στις αγορές πραγματικά, να συνεχίσει την πορεία της αυτόνομα? Άνευ προγραμμάτων, τύπου μνημονίου εννοώ. Κοιτάξτε, για να βγει το ελληνικό κράτος στις αγορές χωρίς μνημόνιο, πρέπει να έχει πετύχει αυτά που έχει μέσα το μνημόνιο. Δηλαδή, να πετύχει τις μεταρρυθμίσεις αλλά και τη βιωσιμότητα του χρέους, τη δυνατότητα να μην παράγει νέα χρέη, με τέτοιο τρόπο το οποίο θα εφησυχάζει τις αγορές ότι είναι μια επικερδής αλλά σχετικά σίγουρη επένδυση, όπως είναι σε άλλες χώρες της Ευρωζώνης. Αυτό δεν το κάναμε, ήταν πολύ βιαστική η κίνηση και νομίζω δεν έγινε για οικονομικούς λόγους. Άρα βρισκόμαστε μπροστά σε τι, από εδώ και στο εξής? Σε μια καινούργια συμφωνία, σε μια νέα περίοδο ανάγκης χρηματοδότησης από δανειστές? Κοιτάξτε, αν ισορροπήσει η κατάσταση και γυρίσουμε στην κατάσταση προ 2 εβδομάδων, τότε νομίζω ότι συνεχίζουμε έτσι όπως ήμασταν. Δηλαδή, συνεχίζεται αυτό που λέμε διαπραγμάτευση, που στην ουσία είναι έλεγχος. Και εφόσον υπάρξει συμφωνία, υπάρξει έγκριση δηλαδή στον έλεγχο, συνεχίζουμε, τελειώνει το μνημόνιο έτσι και αλλιώς, αλλά συνεχίζουν οι δεσμεύσεις και υποχρεώσεις που έχει αναλάβει η Ελλάδα, ακόμα και εκτός μνημονίου, γιατί πολλές από αυτές ελέγχονται μέσα από τους μηχανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μοναστηριώτη. Καλή σας μέρα από την Αθήνα. Για να δούμε την αντίδραση της ελληνικής κυβέρνησης σε όλα αυτά. Ο Νίκος